Σήμερα θα κάνουμε την πρώτη από τις δοκιμασίες που θα περάσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι η πρώτη φορά που θα κάνετε μια δοκιμασία. Και για να είμαστε πολύ ωραίοι και πολύ σωστοί, σας έχουμε φέρει και τον ειδικό. Είναι ο Γρηγόρης Πιπίλης από τη Maybelline New York, αποκλειστικός head makeup artist της εταιρείας. Είναι ο άνθρωπος που πρέπει να έχετε καλύτερο σας φίλο. Γεια σας κορίτσια και από μένα. Λοιπόν, η δοκιμασία έχει ως εξής. Μπροστά σας βρίσκονται δύο make-up rooms, καθώς επίσης και πολύ ωραία προϊόντα της Maybelline. Ποια ακριβώς είναι τα προϊόντα αυτά, Γρηγόρη? Λοιπόν, έχουμε ξεχωρίσει τα προϊόντα στις εξής ομάδες. Foundation, πούδρες, blush, σκιές ματιών, μάσκαρα, μολύβια και κραγιόν. Τα προϊόντα αυτά λοιπόν είναι από ένα σετ για το κάθε group, που σημαίνει ότι θα βρείτε έναν τρόπο να τα μοιραστείτε όλες μεταξύ σας και να βαφτείτε με τέτοιον τρόπο ώστε να αναδείξετε όσο καλύτερα μπορείτε τα καλύτερα χαρακτηριστικά του προσώπου σας. Αλλά υπάρχει ένα αλλά. Είναι ένα το σετ, είσαστε 9 και 8 κοπέλες αντίστοιχα για την κάθε ομάδα, όμως εδώ έχω ένα χρονόμετρο. Θα πρέπει λοιπόν αυτή η δοκιμασία να γίνει πάρα πολύ αυστηρά μέσα σε 10 λεπτά. Μου κάνει πλάκα ο τύπος. Θέλει μέσα σε 10 λεπτά να βαφτούμε. Είμαι άυπνη, δεν έχω κοιμηθεί καθόλου και θέλει και μέσα σε 10 λεπτά να είμαι έτοιμη φτιαγμένη. Εδώ οι άλλες θα πέσουν όλες από πάνω και θα τα κατασπαράξουν όλα. Πλάκα κάνει. Πάμε! Πάνικ. Είχα τρομοκρατηθεί. Λέω Παναγία μου, θα προλάβω. Εκεί που έβαζε τη μάσκαρα, λέω τώρα θα κουνήσει καμία, θα φύγει η μάσκαρα, θα πάει, θα την κάνω κραγιόν. 5 λεπτά, πάμε! Αυτό είναι ρούν. Μην κουνήσει. Αυτό. Μην κουνάτε! Την τύχη μου. Έβρισα, τι να κάνω, αφού μου ρίχναν αγωνιές. Ρε, κάτσε να κουνάτε. Δεν φταίνε οι άλλες. Μου βάλε μάσκαρα στα μαλλιά, ρε. Αργείτε! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, αφήστε τα όλα κάτω! Όλα κάτω! Σεράινα, πώς ήταν η δοκιμασία? Ωραία. Εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω, εσύ τι λες? Το θεωρώ καταπληκτικό, πραγματικά. Πολύ επαγγελματικό, Ακριβώς. Έχει πολύ ήλιο. Έχει ήλιο και εσύ... Εγώ έχω φτιάξει τέντα. Νυφούλα να την πω, βαφτιστική κουκλίτσα να την πω, πώς να το πω? Θα σου πω. Να πω εγώ. Ωραία, για πες, πες να μας πει Ίσως να ειδικός. σε ενοχλεί το γεγονός ότι το μακιγιάζ είναι καθαρά μονοχρωματικό Ναι, και έχει παίξει μόνο με τόνους του ροζ. ωραία, αλλά all in all, εντάξει, cute. Γιατί είχαμε ένα Σύντομη, θέμα για το ναι. πόσο κοριτσάκι είναι. Ακριβώς. Σήμερα εντάξει, ήτανε κοριτσάκι. Έτσι. Οκ, Ωραία. σε ευχαριστούμε πολύ. Bye Bye. Ναι, καλώς την. Τι κάνεις? Καλά. Τι ντυθήκαμε σήμερα? Πασχαλίτσα. Τι την ντυθήκαμε, καλή τα ρούχα μου, έβαλα και ήρθα. Το μακιγιάζ εννοώ, το μακιγιάζ. Το μακιγιάζ. Ναι, για πες μου. Ενώ δεν είχαμε ψεύτικες βλεφαρίδες στους πάγκους, βλέπω ότι εδώ πέρα οι βλεφαρίδες είναι απίστευτες. Ναι, είναι πολύ ωραίες. Μπράβο σου. Κοίτα, είναι πολύ ωραία το επιμελής, ακούει. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Προτιμώ αυτό από αυτό Ήταν που θα άτακτη στην δει. αρχή. Δεν έχω ψεύτικα μαλλιά, είναι δικά μου. Είχε έρθει σαν την Ξανθή Περάκη, έτοιμη για πρεμιέρα. Δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Τώρα όμως βλέπω ότι υπάρχει μια βελτίωση. Και μου αρέσει που δεν τόνισε ιδιαίτερα κάτι, γιατί έχει τόσο δυνατά χαρακτηριστικά στο πρόσωπό της που θα ήταν περιττό. Ντένια, πες μου. Έχω βάλει πολύ βάση. Ναι. Το ξέρω Πόσο αυτό. χρονών είσαι, Ντένια? Το πρόσωπο. Μπράβο. Σου Δεν θα μοιάζει σε για έκανα 18? για 18. Αλήθεια. Νομίζω ότι ξεκίνησες να λες λίγο τα λάθη σου. Ξέρω ποια είναι. Απλά Πες μου. ναι, έχω βάλει πάρα πολύ πούδρα. Ναι. Γιατί ήμουν βαμμένη και λίγο από το σπίτι. Και αναγκαστικά φάνηκε πολύ. Στο σπίτι γιατί βαμμένη? Όχι, μόνο στρώση. Είχα μία στρώση. Γιατί μια στρώση make-up στο σπίτι, ποιος σε βλέπει? Κοριτσάκια. Τα κοριτσάκια, και? Όχι, βασικά έβγαλα ένα σπυράκι, θέλω να το κρύψω. Θα Μάλιστα. μπορούσε να καλύψεις μόνο το σπυράκι. Ναι, αλλά δεν φαίνεται λίγο βέβαια, δεν είναι. παιδί μου. Αν ήταν το σωστό Τα κύλια μου δεν foundation. έβαλα πολύ γιατί είναι ήδη μεγάλα και άμα το βάλω γίνομαι κάπως. Τα φρύδια μου δεν βρίσκα μολύβι, ήθελα να τα τονίσω λίγο παραπάνω, τα σκουρίνω. Λοιπόν, overall θα σου πω κάτι. Σαν μακιγιάζ, σε σχέση με το πώς έχω δει τις τελευταίες φορές που σε έχω δει, εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω. Κατά λάθος, το έκανε σωστό. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι πάντα κάτι κάνεις που σε το δείχνει λίγο πιο πολύ. Δηλαδή, πάντα είσαι λίγο Με πιο το make-up και φτιαγμένη. την πούδρα δεν ξέρω ακόμα να το φτιάξω. Λες, πρέπει να μου δείξει κάποιος. Είσαι μικρούλα, δεν χρειάζεται να περνάς 2 στρώσεις. Στα 30 τι θα κάνεις, πλαστική.
Εξπακούεται. Φύγε. Τι έγινε? Καλά. Ναι. Ωραίο styling σήμερα. Ευχαριστώ. Ό,τι πιο μοντέρνο έχω δει μέχρι τώρα. Κι εγώ. Πολύ. Μπράβο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή νομίζω ότι είναι ένα μακιγιάζ το οποίο θα το έκανα κι εγώ σε ένα editorial. Βασικά δεν ξέρω, τα μαλλιά τα ισιώνεις? Ναι, είναι σπαστά. Δεν ξέρω, κλείδωσε πολύ ωραίο το μαλλί με το Πραγματικά. make-up, πάρα πολύ. Ό,τι Είναι πιο ωραίο μοντέρνο. που δεν έβαλε μολύβι γύρω από τα μάτια. Μόνο μάσκαρα. Μόνο μάσκαρα. Χρησιμοποίησες Μπράβο. βάση. Ναι, λίγη βάση για να καλύψω κάποια σημεία. Λίγη. Για τράβηξε μου λίγο τα μαλλιά να δω. Ναι, πολύ σωστό. Φαίνεται... Πολύ σωστό, πραγματικά. Βλέπεις και λίγο την κοκκινίλα του δέρματος του φυσικού, είναι ωραίο. Γεια σου Ιωάννα. Γεια σου, Γρηγόρη. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δώσουμε έμφαση στο δέρμα και στη βάση. Το δέρμα σου είναι λιπαρό. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσω το Dream Matte Mousse Foundation, το οποίο λόγω της μοναδικής μους υφής του προσφέρει αέρινη αίσθηση, μεγάλη κάλυψη, μάτ αποτέλεσμα που διαρκεί για πολλές ώρες. Επόμενο βήμα είναι το concealer. Θα χρησιμοποιήσουμε το Dream Mousse Concealer για να δώσουμε έξτρα κάλυψη και φωτεινότητα. Περνάμε στην πούδρα, στα σημεία που πραγματικά χρειάζεται το δέρμα, δηλαδή εκεί που είναι λίγο πιο λιπαρό, και έπειτα κάνουμε ένα ελαφρύ πέρασμα σε όλο το πρόσωπο για να σταθεροποιήσουμε το make-up. Έτσι έχουμε δημιουργήσει την τέλεια βάση, έχοντας χρησιμοποιήσει αποκλειστικά και μόνο την οικογένεια Dream Matte της Maybelline New York. Αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι αυτή τη στιγμή το κορίτσι της Maybelline και τους ευχαριστώ όλους που μου δώσαν αυτή την ευκαιρία. Γεια σου Δήμητρα. Γεια σου, Γρηγόρη. Σήμερα είμαι εδώ για να σου αποκαλύψω 3 μυστικά ομορφιάς, τα οποία αν τα ακολουθήσεις θα είσαι σε κάθε σου εμφάνιση όμορφη και λαμπερή πάρα πολύ εύκολα. Ωραία. Το μυστικό για τονισμένα μήλα. Το πετυχαίνεις πολύ εύκολα εφαρμόζοντας το νέο Expert Wear Blush της Maybelline New York με το ειδικό πινελάκι, το οποίο το εφαρμόζεις κάθετα πάνω στο πρόσωπο, κάτω από τα κόκαλα, σβήνοντας πάνω στα μήλα. Μυστικό για έντονο βλέμμα. Σαν βάση θα χρησιμοποιήσω τη Lash Stiletto για απόλυτο διαχωρισμό και μήκος. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω την Colossal, τα μποναριστά στη ρίζα των βλεφαρίδων σου για τον απόλυτο όγκο. Και τώρα το μυστικό για ζουμερά χείλη. Water Shine Gloss σε όλη την επιφάνεια των χειλιών σου και έπειτα Color Sensational σε πιο ζωηρή απόχρωση, τα μποναριστά με έμφαση στο κέντρο. Ευχαριστώ τη Maybelline New York και το Γρηγόρη που μου αποκάλυψαν τόσο πολλά μυστικά ομορφιάς. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δώσουμε ιδιαίτερη ένταση στα μάτια σου. Πολύ ωραία. Θα χρησιμοποιήσω τις τετραπλές παλέτες της Maybelline New York Eye Studio, με τις οποίες μπορείς να έχεις ένα ολοκληρωμένο επαγγελματικό look σε 4 απλά βήματα που αναγράφονται στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Θα ξεκινήσω με τη δεύτερη απόχρωση της παλέτας Glamour Browns, την οποία θα τοποθετήσω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Συνεχίζουμε με την τρίτη απόχρωση για να δώσουμε βάθος στο βλέμμα, δουλεύοντας την τύχη του βλεφάρου. Και τώρα περνάμε στην τέταρτη απόχρωση που είναι και πιο σκούρα, με την οποία θα περιγράψουμε τα μάτια, αγγίζοντας τις βλεφαρίδες σου. Για να φωτίσω το βλέμμα σου θα χρησιμοποιήσω την πρώτη απόχρωση που είναι και πιο ανοιχτή. Με το μαλακό μολύβι Crayon Oriental ολοκληρώνω το smoky look. Και με τη νούμερο 1 μάσκαρα στον κόσμο, Volume Express Colossal, θα απογειώσουμε το look. Πρώτη φορά βλέπω τα μάτια μου τόσο έντονα, τόσο τονισμένα, υπέροχα. Thank you, Maybelline New York. Γεια σου Ραμόνα. Γεια σου Γρηγόρη. Όπως γνωρίζεις, η ζωή ενός μοντέλου περιλαμβάνει πολλές εξόδους και πολλά πάρτι. Σήμερα είμαστε εδώ για να δούμε ένα τέτοιο μακιγιάζ κατάλληλο για αυτές τις εμφανίσεις σου. Σούπερ. Για τα μάτια σου λοιπόν θα χρησιμοποιήσω την μπλε παλέτα από τη νέα σειρά σκιών της Maybelline New York Silk Glam, οι οποίες χάρη στις πέρλες και στην πρωτεΐνη μεταξιού που περιέχουν προσφέρουν πλούσιο χρώμα και λαμπερό αποτέλεσμα. Πόσο εύκολο είναι όμως να το κάνω και μόνη μου? Πάρα πολύ εύκολο. Αρκεί να ακολουθήσεις πιστά τις οδηγίες που αναγράφονται στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Με τα tips Maybelline New York για party look σίγουρα θα εντυπωσιάσει.